All About Tapes. Τηλεοπτική χορηγή. Φωτοβολταϊκά Enersys. Elval Halcor. Κεφαλινάκης ΕΠΕ. Πάντα μπροστά. Λοιπόν, να πω καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά έχει μπλοκαριστεί το τηλεφωνικό κέντρο για τα δώρα. Δηλαδή, είναι Αντώνη. Ναι, σε βλέπω πιο ζωηρός. Λοιπόν, να πούμε ότι γίνεται. Πάντα γίνεται αυτό. Γίνεται, ναι. Φέτος νομίζω ότι πρέπει να έχει ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Ναι. Να πω έτσι. Να πω επίσης ότι σε λίγο προσπαθούμε, γιατί προσπαθούμε ήδη να επικοινωνήσουμε με τον κύριο Βασίλη Δεσποτόπουλο και τον Μανώλη Χαλιβελάκη. Απλά υπάρχει ένα πρόβλημα με το τηλεφωνικό κέντρο αυτή τη στιγμή. Έτσι. Να κάνουν λίγο υπομονή, μας βλέπουν. Εντάξει, τι να κάνουμε διαφορετικό, δεν γίνεται. Λοιπόν, και τώρα, Αντώνη, ήρθε η δικιά σου ώρα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να σχολιάσουμε ένα βίντεο το οποίο πραγματικά είναι καταπληκτικό, είναι μοναδικό. Πρόκειται για δύο κυρίες, οι οποίες ποιες είναι και ποια είναι η σχέση μεταξύ τους. Σας ακούμε. Να τις δούμε. Δεν πες, ξέρω για ποιο βίντεο μιλάτε. Θα τις δούμε. Πες μας εσύ για ποιος πρόκειται και θα τις δούμε τώρα. Μιλάμε για το μοναδικό αμυγός γυναικείο πλήρωμα. Είναι το μοναδικό γυναικείο πλήρωμα που υπάρχει στο Ράλι Ακρόπολης. Είναι η Τουρκάλα Μπουρτσού Τσενικάγια, η οποία έχει συνοδηγό τη Φαμπρίτσια Πόνς. Ωραία. Λοιπόν, θα παρακαλούσα λοιπόν τώρα να έχουμε από τη ροή το σχετικό βιντεάκι για να μπορέσει να μας διαφωτίσει, να μας πει περισσότερα πράγματα ο Αντώνης Αργυρόπουλος κατά την πορεία της συζήτησης. Νομίζω ότι είναι το μοναδικό γυναικείο πλήρωμα που συμμετέχει στον φετινό αγώνα, έτσι. Η Μπουρτσού έχει συμμετάσχει σε πάρα πολλούς αγώνες σε WRC, σε πάνω από 15. Έχει τερματίσει σε 10 αγώνες WRC και φέτος είναι η πρώτη φορά που τρέχει στο Ράλι Ακρόπολης. Συνοδηγός της είναι η γνωστή Φαμπρίτσια Πόνς, η οποία ήταν συνοδηγός της Μισελ Μουτό. Περιμένουμε λίγο να δούμε και τα πλάνα από το βίντεο το συγκεκριμένο. Αυτό περιμένω και εγώ. Θα περιμένουμε λίγο, εντάξει, σημαίνουν αυτά. Δεν είναι η εκπομπή. Εντάξει, αλίμονο. Λοιπόν, να τα δούμε τα πλάνα, απλώς να μας πεις... Εδώ είναι. Να μας πεις καταρχάς τι βλέπετε, είναι πάρα πολύ γρήγορη. Φαίνεται εδώ πέρα. Βλέπουμε πλάνα από δοκιμές της πριν έρθει. Αυτές είναι οι δοκιμές, ναι, βέβαια. Ωραία. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε, δηλαδή βλέπουμε και το in-car της. Είναι μια προσπάθεια που κάνει η Τουρκάλα οδηγός για κάποιο συγκεκριμένο λόγο, γιατί είναι πολύ δραστήρια γενικώς. Είναι πάρα πολύ δραστήρια, είναι 43 ετών. Είναι παντρεμένη και είχε διακόψει για 5 χρόνια γιατί γέννησε το γιο της, ο οποίος είναι τώρα 5 χρονών. Α, μάλιστα. Ναι. Πρόσφατα δηλαδή είχε γεννήσει. Ακριβώς. Στα 38 της. Είχε διακόψει τους αγώνες. Τώρα λοιπόν ξανάρχισε και επίσης ήθελα να πω ότι είναι και πρόεδρος της Επιτροπής Motorsport Women της FIA. Α, της FIA, Ακριβώς. Μάλιστα. Τώρα για τη Φαμπρίτσια Πόνς. Και κάπως έτσι προκύπτει, είναι προφανώς και η Φαμπρίτσια Πόνς ήταν η συνοδηγός η οποία κέρδισε 4 αγώνες το 1982 με τη Μισελ Μουτόν. Είναι Ιταλίδα, είναι πάρα πολύ καλή και είναι, αν δεν κάνω λάθος, 69 ετών. Βέβαια δεν λέμε πόσο χρονών είναι οι κυρίες, αλλά είναι σημαντικό να πούμε την ηλικία της, γιατί έτρεχε το 1982. Α, μάλιστα. Άρα έχουν περάσει τόσα χρόνια. Μην νομίζει ο κόσμος ότι είναι 75, 80, 90. Όχι. Γι' αυτό το ανέφερα. Σε κάθε περίπτωση είναι σημαντικό να πούμε και την ηλικία της, γιατί δεν βρίσκεις ούτε άντρες, χωρίς να σημαίνει τίποτα αυτό. Είναι και αυτή πάρα πολύ δραστήρια. Χρόνια τρέχουν. Και αυτή πάρα πολύ δραστήρια. Και νομίζω βρέθηκαν κιόλας στο Service Park. Ναι, βρέθηκαν με τη Μισελ. Ήταν και πολύ όμορφη σκηνή, έτσι. Ακριβώς. Καλά, εντάξει, αυτές μιλάνε, έχουν επικοινωνία. Αλλά από κοντά βρεθήκαν μέσα στο Service Park. Μάλιστα. Λοιπόν, μια ξεχωριστή στιγμή με την Τουρκάλα οδηγό, η οποία πηγαίνει και θαυμάσια και στο Ακρόπολη. Δηλαδή, νομίζω αυτή τη στιγμή 41η στην κατάταξη. Και είναι και μπροστά από πολλά αντρικά πληρώματα. Ακριβώς. Μόνο αντρικά έχει απέναντί. Ναι, αυτό ακριβώς. Είπα από πολλά. Έχει αφήσει πίσω τους αρκετούς. Βέβαια τρέχει με ένα αυτοκίνητο της κατηγορίας Rally 2. Που σημαίνει καλά, δεν είναι και εύκολο να το οδηγήσεις. Κάτσε μισό λεπτό. Ακριβώς αυτό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί
Έχουμε δει πολλά ράλι 2 στην Ελλάδα να έρχονται και να φεύγουν όπως ήρθαν. Γιατί κανείς δεν μπορεί να τα αξιοποιήσει από τους οδηγούς που προσπαθούν να συμμετέχουν στους αγώνες. Και είναι σημαντικό για την προσπάθεια που κάνει η Μπουρσού Εθνικά, για το γεγονός ότι τα καταφέρνει και όπως είπε και ο Στράτος, είναι μπροστά από αρκετά πληρώματα. Κάνει καλές επιδόσεις. Ευχηθούμε καλή επιτυχία. Βεβαίωτα. Και να έχουν ένα καλό τερματισμό. Ένα καλό τερματισμό. Έτσι, να πάει και καλά. να μας ξανάρθουν. Να μας ξανάρθουν. Βεβαίωτα. Γιατί αυτό είναι διαφήμιση. Και νομίζω ότι υπάρχουν τρία πληρώματα τουρκικά στον αγώνα, αν θυμάμαι καλά. Έτσι. Ένα είναι μεικτό, δηλαδή ο οδηγός είναι Τούρκος, και 2 αμιγώς τουρκικά πληρώματα. Θέλω να σας πω ότι η Μπουρτσού είναι πάρα πολύ γνωστή και πολύ δημοφιλή στην Τουρκία. Γιατί είναι και τηλεπαρουσιάστρια. Ναι, σωστά. Είναι σαν να τρέχω εγώ. Ακριβώς. Ακριβώς. Και ο Στάθης είναι οδηγός. Και εσύ είσαι ωραία μορφή. Λοιπόν, αυτά λοιπόν αυτό με το πλήρωμα λοιπόν. Πάμε λοιπόν σε λίγο. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε σε επικοινωνία με τον κύριο Βασίλη Δεσποτόπουλο και τον κύριο Μανώλη Χαλιβελάκη. Θα πάρουμε μια ανάσα διαφημιστική. Δεν ξεχνάτε εσείς ότι τηλεφωνείτε ακόμα. Δεν ξέρω για πόση ώρα ακόμα, παιδιά, γιατί εδώ γίνεται το αδιαχώρητο. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι τηλεφωνείτε για τα εισιτήρια της CJet. 5 τυχεροί θα πάρουν διπλά εισιτήρια της CJet για όλους τους προορισμούς στο Αιγαίο και στην Κρήτη. Επίσης, λιπαντικά της ΕΝΕΟΣ, θα τα κληρώσουμε εδώ. Από αύριο το πρωί θα επικοινωνήσει και η γραμματεία του Star να σας πει περισσότερα πράγματα. Και φυσικά Racing Stars, 2 ζευγάρια παπούτσια Sparco, καταπληκτικά παπούτσια, αυτά τα μποτάκια τα αγωνιστικά. Και φυσικά και Motorsport Greece, δωράκια αναμνηστικά, μπλουζάκι, καπελάκι από το Ακρόπολης του 2024. Να πάρουμε μια διαφημιστική ανάσα και αμέσως πολύ γρήγορα πίσω για να επικοινωνήσουμε με τους καλεσμένους μας. Χορηγή εκπομπής. Μέγας τηλεοπτικός χορηγός. Atlas Tapes. All about tapes. Τηλεοπτική χορηγή. Φωτοβολταϊκά Enersys. Ελβάλ Χαλκόρ. Κεφαλινάκη ΣΕΠΕ. Πάντα μπροστά. Λοιπόν, καταρχήν να σας ενημερώσω, επειδή έχει γίνει αδιαχώρητο στο τηλεφωνικό κέντρο, ότι τηλεφωνήματα για τα επόμενα 5 λεπτά κλείνουν. Πλέον δεν μπορούμε να βάλουμε άλλο κόσμο για κλήρωση, γιατί εδώ κινδυνεύει να πέσει το τηλεφωνικό κέντρο. Έτσι. Σας το λέω αυτό. Όποιος προλάβει λοιπόν για τα επόμενα 5 λεπτά μπορεί να δηλώσει συμμετοχή 2231-046-725 για να κάνουμε αργότερα την κλήρωση. Πάμε λοιπόν τώρα, όπως σας έχω υποσχεθεί και ζητώ ένα μεγάλο συγγνώμη για την καθυστέρηση, γιατί προκύψαν και κάποια τεχνικά προβλήματα, γιατί έχουμε στον αέρα 2 ανθρώπους που έχουν γράψει τη δικιά τους ιστορία στον χώρο του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Το ένα όνομα είναι ένας από τους ανθρώπους που φέρανε το Ράλι Ακρόπολης, μάλλον δημιούργησαν το Ράλι Ακρόπολης από παλιά με την ΕΛΠΑ. Και μιλάω για τον πρώην πρόεδρο της ΕΛΠΑ, τον κύριο Βασίλη Δεσποτόπουλο, τον οποίο έχω στη μία άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Κύριε Δεσποτόπουλε, καλησπέρα. Για να μην πω σε λίγο καλημέρα. Καλησπέρα. Σένα και στους αγαπητούς φίλους που έχεις δίπλα σου. Εδώ πέρα, με τον Αντώνη είμαστε. Με τον Αντώνη τα είπαμε το πρωί. Και με το Στάθη, εδώ παρέα είμαστε. Τώρα λοιπόν, τον Μανώλη βλέπω. Μανώλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Βασίλη. Έχουμε και τον Μανώλη Χαλιβελάκη, λοιπόν, είμαι πρόεδρος ο πρόεδρος. Το βλέπω. Λοιπόν, Μανώλης Χαλιβελάκης, λοιπόν, πρώην πρόεδρος της ΟΜΑΕ, πολλά χρόνια μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΛΠΑ και από τους ανθρώπους και αυτός έχει αφήσει το στίγμα του στο κομμάτι του ελληνικού motorsport, αλλά φυσικά και από τους ανθρώπους αυτούς που έχουν δουλέψει πάρα πολύ για τα Ράλι Ακρόπολης και σαν αγωνιζόμενος και σαν οργανωτικός τέλεχος. Μανώλη μου, καλημέρα πλέον θα πούμε. Καλημέρα, όπως το είπες. Καλημέρα Στράτο, Αντώνη, Στάθη. Καλημέρα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τον πρόεδρο. Πρόεδρε, ήσουν στη Λαμία, ήρθατε εδώ πέρα, σας πήρανε κάποιοι, έτσι, επειδή είδα κάτι βίντεο εκεί στο Service Park και τα λοιπά. Ήθελα έτσι να μας πείτε, αγαπητέ πρόεδρε, κύριε Δεσποτόπουλε, πόση συγκίνηση νιώσατε βλέποντας
το τότε, μάλλον θυμούμενος το τότε με το τώρα. Ναι. Έτσι, Ωραία. να συγκρίνουμε Ακριβώς. τις δύο εποχές. Ήθελα να πω ότι η σημερινή μου... Και Ναι, νομίζω η πρέπει να σημερινή μου... χαμηλώσετε, Χαμηλώστε Πρόεδρε, λίγο να την τηλεόραση, χαμηλώσετε λίγο την Πρόεδρε. τηλεόραση. Να την κλείσω και τηλεόραση. Ναι, να μας ακούτε από το τηλέφωνο, μπράβο. Να μας βλέπετε, μην μας Να μας χάσετε. βλέπετε, δεν χρειάζεται, τη φωνή Θα χαμηλώστε. βλέπω, απλώς έκλεισα τη φωνή. Ήθελα να πω ότι ανέβηκα κυρίως στη Λαμία, στο Service Park, για να αποχαιρετήσω κατά κάποιο τρόπο, γιατί η πληροφόρηση την οποία υπήρχε είναι η τελευταία φορά που γίνεται το ράλι σε αυτό το κέντρο της Λαμίας στην έκθεση. Διότι από αύριο αρχίζει η κατεδάφιση των κτηρίων και αρχίζει η ανοικοδόμηση ενός μεγάλου κέντρου. Άκουσα προηγουμένως τον Δήμαρχο, ο οποίος είπε ότι μήπως μπορέσουν να τα συνδυάσουν. Επιτρέψτε μου να πω ότι η έκθεση την οποία καταλαμβάνει αυτή τη στιγμή το Service Park είναι σχεδόν όλη η έκταση που υπάρχει σήμερα. Και αν θυμηθώ και κάποια χρονιά που είχαμε 100 τόσες συμμετοχές, που είχαμε καταλάβει και τα παρτέρια και κάτι άχτιστα, κομμάτια άχτιστα που είχε το Service Park. Επίσης ήθελα να θυμήθηκα πριν από 20-30 χρόνια, δεν θυμάμαι, χάθηκε το λογαριασμό, πώς στήσαμε τη Λαμία. Τη Λαμία τη στήσαμε, χάρη ήθελα να θυμηθώ ότι ο Γιώργος ο Κοτρονιάς, ο τότε δήμαρχος της Λαμίας, είναι ο άνθρωπος ο οποίος πίστεψε σε αυτό το οποίο θέλαμε να κάνουμε και βοήθησε πάρα πολύ τότε στο να πείσει και τους παράγοντες της Λαμίας να πιστέψουν ότι, να καταλάβουν ότι το να γίνει το κέντρο του Ράλι Ακρόπολης εκεί είναι ένα μεγάλο θέμα και μεγάλο ατού για την πόλη, το οποίο το πίστεψαν και το επιμελητήριο βοήθησε πάρα πολύ. Πέρασαν 2-3 χρόνια για να ισορροπήσει αυτή η ιστορία, αλλά στο τέλος ισορρόπησε και πλέον η Λαμία άρχισε να μας δέχεται πάντοτε πολύ θετικά και με πολύ καλή διάθεση και κυρίως με καλή βοήθεια. Και ο Δήμος αλλά και η Περιφέρεια. Μάλιστα. Πρόεδρε, αν μου επιτρέπετε, είναι 22 χρόνια, ήταν το 2002, που είχαμε ανέβει μαζί στην έκθεση για να ερευνήσουμε και να αξιολογήσουμε. Μπράβο. Και ήσασταν εσείς αυτός ο οποίος κάνατε όλες τις επιδιορθώσεις εκείνη την εποχή και από ό,τι θυμάμαι είχατε ξοδέψει και ένα σημαντικό κομμάτι από τον προϋπολογισμό του ράλι. Βέβαια, συμμετείχαν κατά κάποιο τρόπο κι άλλοι, αλλά κυρίως τα έξοδα τότε όλα, όχι μόνο και της τσιμεντόστρωσης που έγινε και οι ηλεκτρικές εγκαταστάσεις και οι υδραυλικές εγκαταστάσεις και αποχετεύσεις και τουαλέτες και τώρα και τα άλλο τα οποία γίνανε όλα αυτά, γίνανε πάντοτε με τη βοήθεια διαφόρων ανθρώπων και με τη συμμετοχή του προπολογισμού, όπως σωστά το είπες, του project το οποίο υπήρχε για το Ράλι Ακρόπολης. Μανώλη, αυτό που θέλω να ρωτήσω εσένα είναι ότι αυτή τη στιγμή περνάμε σε μια νέα εποχή, μπορεί να πει κανένας. Το ίδιο περνάει και το Ράλι Ακρόπολης. Φυσικά δεν έχουν σχέση τα Ακρόπολης της εποχής του 70 και του 80, ούτε του 90. Ήταν τελείως διαφορετικές συνθήκες. Άλλα τα χιλιόμετρα, άλλοι δρόμοι, τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Ήταν όμως μια ιστορία ολόκληρη, μια μεγάλη, πολύ μεγάλη ιστορία. Είναι να πει κανένας ένας μύθος, κυριολεκτικά το Ράλι Ακρόπολης τότε. Και όποιος κατάφερνε από τα 80-90 πληρώματα που ξεκίναγαν να τερματίσουν τα 20, γιατί κάπου εκεί 20-25-30 γυρίζανε πίσω και αυτά με το ζόρι, λαβωμένα τα αυτοκίνητα και μάλιστα με τους θεούς τότε του παγκοσμίου πρωταθλήματος, αν θυμάμαι καλά, όλοι αυτοί που έχουν παρελάσει, Άρη Βατάνεν κτλ, να μην τα θυμάμαι τώρα. Ήθελα λοιπόν, σε όλα αυτά υπάρχει σήμερα ο ανάλογος σεβασμός, υπάρχει θύμηση, τιμούνε οι σημερινοί τους τότε. Στράτο, αν θυμάμαι καλά, δεν ακούω, χάθηκα. Με ακούς τώρα? Σ' ακούμε, σ' ακούμε. Με ακούτε? Ναι, πολύ καλά, πολύ καλά. Ακούμε. Ναι.
Λοιπόν, κάποτε, αν θυμάμαι καλά, ο Βασίλης ο Δεσποτόπουλος είχε ζητήσει η ΦΙΑ να το ονομάσουμε πλέον τον αγώνα μας Rally of Greece και όχι Rally Ακρόπολης. Σήμερα ήρθε η στιγμή να το ξανασκεφτούμε. Δεν είναι Rally Ακρόπολης αυτό. Αυτό είναι ένα πανηγύρι, όπως είπε και ο Δήμαρχος που είχες προηγουμένως καλεσμένος σου, που τον πρώτο λόγο έχει ο προμότερ. Είναι αστείο αυτό που συμβαίνει σήμερα με το πώς βαθμολογούνται τα πληρώματα. Ο πρώτος γίνεται δεύτερος, ο τρίτος μπορεί να γίνει πρώτος ή τέταρτος. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούν να εφαρμοστούν σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είναι αστειότητες. Αυτό φταίει η συγκεκριμένη οργάνωση ή είναι οι κανονισμοί του παγκοσμίου πρωταθλήματος? Δεν έχει καμία δουλειά σε αυτά. Αυτά είναι θέματα της ΦΙΑ. Έτσι. Είναι της ΦΙΑ και του προμότερ θέματα αυτά. Δυστυχώς η ΦΙΑ δεν είναι η ΦΙΑ που γνωρίσαμε τα παλιά τα χρόνια. Ο προμότερ κάνει ό,τι θέλει. Για ποιο παγκόσμιο πρωτάθλημα μιλάμε? 2 οδηγούς έχει η Hyundai, τον Νεβίλ και τον Ντάνα, και 2 οδηγούς έχει η Toyota. Υποδιέστερους των προηγουμένων που ανέφερα. Τον Κατσούτα και τον Evans. Δεν είναι οδηγός του παγκοσμίου πρωταθλήματος με συμμετοχές στους μισούς αγώνες ο Οζιέ ή ο Ροβάμπερα, ούτε βέβαια ο Σόρντο και ο Λιάπη που χρησιμοποιούν κατά καιρούς, ανάλογα με ποιον θέλουν και τι θέλουν. Αυτό είναι το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και ένα μάξι της Ford που εφέτος ο Φουρμό το πάει κάπως καλύτερα από τα προηγούμενα χρόνια. Γι' αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα μιλάμε. Τι είναι αυτό? Μήπως πρέπει να ξεχάσουμε τα ροένα αυτοκίνητα που οδηγούν αυτοί οι κύριοι που ανέφερα και να τους βάλουμε όλους να οδηγήσουν τα ρο2 πια και τα ρο3? Μπας και αποκτήσει ενδιαφέρον αυτό το πράγμα. Να πάμε λιγάκι στην κατάσταση των δρόμων. Παλιά, μετά από κάθε πέρασμα, ο Αντώνης ο Χατζημιχάλης με μια καρότσα, 3 αλλοδαπούς, ο Μάριος ο Τσαούξογλου, η Ελένη Μαλακτάρη βγαίνανε και μαζεύανε πέτρες. Σήμερα ποιος το κάνει τα τελευταία χρόνια αυτό? Δηλαδή εξαρτάται ο αγώνας ενός αγωνιζόμενου που πρωτοκλασσά του από τι έχει μπει στο δρόμο που δεν θα έπρεπε να μπει. Δεν γίνεται σωστά η δουλειά προετοιμασίας των δρόμων. Δεν μπορεί το grader να βγάζει ό,τι βγάζει από το κέντρο της διαδρομής και να το αφήνει δεξιά και αριστερά πάνω στο δρόμο. Πέτρες ολόκληρες. Δείτε αύριο τα πλάνα για να καταλάβετε αυτό που σας λέω. Ναι. Ας ξαναφέρουν τον Χατζημιχάλη, ας ξαναφέρουν τον Αθανασίου να ασχολούνται με τους δρόμους. Οι δρόμοι δεν φτιάχνονται σε 15 και 20 μέρες πριν τον αγώνα. Πρέπει από αύριο που θα τελειώσει ο αγώνας να προετοιμάσει το έδαφος για τον επόμενο αγώνα. Δεν μπορεί να βάζεις 5 χρόνια τις ίδιες ειδικές διαδρομές. Θέλει να αναπνεύσει το έδαφος, να ξαναγίνει με τη βροχή, με προεργασία όπως ήταν κάποτε. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να τρέχουμε έτσι. Να ρωτήσουμε λίγο και τον, ρωτήσουμε λίγο και τον πρόεδρο. Πρόεδρε. Ναι, συμφωνώ απόλυτα σε όσα λέει ο Μανώλης. Εκτός από συμφωνώ σε όλα τα τεχνικά. Εκτός από τα αγωνιστικά, τα οποία δεν τα ξέρω, τα οποία δεν μπορώ να έχω γνώμη σε αυτά που... Συμφωνώ απόλυτα στο ότι η ονομασία Ακρόπολης έχει χαθεί. Από την ώρα που η εκκίνηση δεν γίνεται από την Ακρόπολη που θέλανε όλοι οι αγωνιζόμενοι, αλλά δεν θέλανε οι μάνατζερ των ομάδων να κάνουν και σωστά, να κάνουν 200 και 200, 400 χιλιόμετρα να έρθουν από τη Λαμία στην Ακρόπολη για να φωτογραφηθούν. Όπως όλες οι χώρες, να είναι Rally of Greece. Δεν χρειάζεται το Ακρόπολης πια. Βέβαια, σε αυτό το τελευταίο που είπε ο Μανώλης για τις ειδικές διαδρομές, εάν δεν λυθεί το θέμα από αύριο, όχι από αύριο, άντε 10 μέρες να τελειώσει, στην Ανίτα βασικά και στην ομάδα της, να ξέρουν πού θα είναι το κέντρο του αγώνα. Δεν το ξέρουν, Πρόεδρε μου, εδώ είναι
Το ερώτημα όλη τη βραδιά αυτό είναι. Δεν θα ξέρουμε, Μα δεν ακόμα είναι. δεν γνωρίζουν του χρόνου που θα γίνει ο αγώνας και Μα δεν δεν έχουμε είναι. πλέον ένα χρόνο. Τότε 9 μήνες έχουμε Δεν μπορεί ακόμα. να προετοιμάσει αγώνα. Πώς θα ετοιμάσει αγώνα. 9 Πώς μήνες θα μείνανε μέχρι το επόμενο Ακρόπολης. Μέχρι το Ακρόπολης, αν δεν αρχίσει από τον Οκτώβριο, αν δεν αρχίσει από τον Οκτώβριο η μελέτη και η αναγνώριση και ο σχεδιασμός, δεν προλαβαίνει τώρα. Μην ξεχνάμε ότι του χρόνου είναι για τον Ιούνιο. Η κεντρική, η στερεά Ελλάδα και λίγο η κεντρική Ελλάδα πέφτουν χιόνια, κλείνουν οι δρόμοι. Έχουμε τραβήξει τον αλίμονο άλλες χρονιές να προσπαθούμε να ανοίξουμε δρόμους μέσα από τα χιόνια κλπ. Για να σχεδιαστούν διαδρομές. Είναι απαραίτητο να αποφασιστεί πού θα είναι του χρόνου το κέντρο του αγώνα. Το οποίο κέντρο του αγώνα, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, πρέπει σίγουρα να είναι κάπου στην κεντρική Ελλάδα ή άντε λίγο να ανέβει παραπάνω στην στερεά Ελλάδα ή λίγο παραπάνω να ανέβει να πάρει και ένα κομμάτι από την κεντρική Ελλάδα. Διότι η υφή του Ακρόπολης είναι οι δρόμοι του, οι κομμάτι κλπ. Γι' αυτό μένει και σταθερό σε αυτή τη θέση και είναι προτιμόμενο να είναι στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Τώρα κάνουμε έναν αγώνα, αν παρουσιάσουμε ένα ασφάλτινο αγώνα, άντε του χρόνου, του παραχρόνου θα μας πετάξουν έξω από το πρωτάθλημα. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι σχετικά με την ονομασία, το Μανώλη, αλλά και τον κύριο Δεσποτόπουλο, γιατί πάντα μας ενδιαφέρει η άποψή του. Δεν βλέπουμε ως θετικό καθόλου το γεγονός ότι μόνο το Ακρόπολης έχει διατηρήσει την ονομασία του, την παραδοσιακή, από όλα τα ράλι που συνεχίζουν στο παγκόσμιο. Δηλαδή δεν υπάρχουν χίλιες λίμνες, δεν Ναι, υπάρχουν... να απαντήσω κάτι αμέσως. Βεβαίως το Ακρόπολης ήταν διότι θέλανε όλοι να έρθουν να φωτογραφηθούν στην Ακρόπολης, να ανέβουν μετά πάνω στην Φιλοπάπου, να τραβήξουν φωτογραφίες από την απονομή, να έρθει ο αρχηγός του κράτους, ο πρωθυπουργός, παλιά ο βασιλιάς μια φορά που είχε ανέβει παλιά χρόνια. Βασίλη, δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν η επιμονή η δική σου τότε και η δική μας ότι δεν δεχόμαστε να τα αλλάξουμε όταν μας το είπανε. Βεβαίως. Ναι, Και εντάξει, δεν όταν είπε έγινε και η Φία, εντάξει, κρατήστε το. Αλλά τότε ήταν ράλι Ακρόπολης, Γιατί- Βασίλη μου. Μην ξεχνάς ότι την εποχή που επί Αθανασούλα, όταν ο αγώνας έγινε η ERC, υποβαθμίστηκε, Ναι. που δεν θέλαμε να ονομάζεται ράλι Ακρόπολης. Το θυμάσαι αυτό. Ναι, δυστυχώς εκεί Τα είχα γραφεία διαφωνήσει της εγώ γιατί Ελεύθερας είπα ότι έγινε και μάχη. η αρρύθμιση η οποία υπάρχει ότι έγινε το 20ο έχουν πάλι μέσα και τα ράλι του Ευρωπαϊκού. Καλά, και αυτό Θα που μου δεν γίνανε επιτρέψετε, είναι μέσα κύριε, στα 70. θα μου επιτρέψετε να κάνω μία παρένθεση και να πω ότι μπορεί να έχετε δίκιο από την πλευρά το οποίο το βλέπετε εσείς αγωνιστικά ή με την τοποθεσία κτλ. Όμως θα πρέπει να σκεφτούμε ότι και η ονομασία Ράλι Ακρόπολης, η οποία είναι διαχρονική και έχει ξεπεράσει πλέον, αφού θα τελειώσει και αυτός ο αγώνας στα 72 χρόνια, θα πρέπει ίσως να σκεφτούμε ότι το να υπάρχει Ράλι Ακρόπολης είναι ένα σήμα κατά τεθέν. Ανεξάρτητα με το από πού ξεκινάει ή πού τερματίζει ο αγώνας τη μία χρονιά ή την άλλη. Γιατί του χρόνου μπορεί να ξεκινήσει από την Ακρόπολη ή να τερματίσει την Ακρόπολη. Αυτό δεν το γνωρίζουμε. Ή του παραχρόνου. Άρα λοιπόν δεν είναι νομίζω ένα σημαντικό θέμα προς συζήτηση από πώς θα ονομάζεται το Ράλι Ακρόπολης. Το οποίο βλέπετε το ονομάζουμε Ράλι Ακρόπολης. Ναι, Γιατί να το ονομάσουμε Rally of Greece για παράδειγμα. Αντώνη, είπαμε ότι Ναι. δεν έχει καμία σχέση με τα ράλι Ακρόπολης. Αυτό λέμε. Ωραία, με τα αυτό το προηγούμενα πράγμα σαφώς. πια Μα έχει κανένας την ονομασία αγώνας, χωρίς- Μανώλη μου, Έχει δεν την έχει ονομασία καμία χωρίς σχέση. να έχει την έγλη, Αντώνη. Μην μιλάτε λοπανθρονία και δεν καταλαβαίνω. Ναι, πάρ' το λόγο. Ναι, λέω, κανένας αγώνας του WRC δεν έχει καμία σχέση με πριν από 20 χρόνια, με πριν από 30 χρόνια. Θυμάμαι όταν ήμουν παιδάκι, το Ακρόπολης γίναγε όλη την Ελλάδα, έφτανε μέχρι και την Καβάλα. Θυμάμαι επίσης όλους τους άλλους αγώνες οι οποίοι ήταν Έχεις δίκιο. cross country. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει σήμερα και ο πρόεδρος γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι αυτό άλλαξε στις αρχές δεκαετίας του 2000 καθαρά για λόγους ασφαλείας. Γιατί
έπρεπε να δημιουργηθεί ένα service park και γύρω-γύρω να δημιουργηθούν οι ειδικές διαδρομές για να μην απλώνεται το ράλι και να περιορίζεται ο κόσμος και να ελέγχεται πολύ περισσότερο. Δεν είναι έτσι, Πρόεδρε? Ναι, ξεχνάς να πεις ότι επηρέασε πάρα πολύ και η τηλεόραση, η οποία θέλησε Και η να γίνεται κατά αυτόν τον τηλεόραση, τρόπο. αλλά όπως ξέρετε, Πρόεδρε, ο πρώην Πρόεδρος, ο Μαξ Μόσλεϊ, ήταν αυτός ο οποίος είχε μεγάλο φόβο με τα ράλι να μην συμβεί το ατύχημα. Και αυτός ο οποίος έδωσε τα δικαιώματα τότε στον David Richards με καθοριστική εντολή να αλλάξει ο σχεδιασμός των ράλι και να καταργηθούν τα 2 και τα 3 service park. Θυμάσαι ότι το Ράλι Ακρόπολης ήταν ο πρώτος αγώνας του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος που έκανε ένα service park στη Λιλέα το 2001. Βεβαίως, και υπερηδική. Έτσι, ακριβώς. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, δεν θέλω να διαφωνήσω μαζί σας, απλά νομίζω ότι θα πρέπει να επικεντρωθούμε στα σημαντικά σημεία. Τα σημαντικά σημεία είναι ότι σήμερα είναι η πολιτεία πίσω από το Ράλι Ακρόπολης, στηρίζει και οικονομικά, υποθέτω, αλλά και ουσιαστικά, κάτι το οποίο, Πρόεδρε, θυμάσαι τότε που ήμασταν μαζί και οργανώναμε το Ράλι Ακρόπολης, εγώ από τη μεριά του promoter, θυμάμαι ότι κάποιες δεκάδες χιλιάδες έδιναν κάποιες εταιρείες. Έτσι δεν είναι? Κάποιος δραχμές. Και αυτό και ήταν και ένας λόγος που η ΕΛΠΑ κάθε χρόνο έβαζε χρήματα από διάφορους άλλους πόρους, μάλιστα έμπαινε και μέσα οικονομικά για να κάνει το Ράλι Ακρόπολης. Γεγονός. Και θα θυμίσω για να κλείσουμε. Και η ΟΜΑΕ. Ναι, και θα θυμίσω για να κλείσουμε. Είχαμε μια κατηδίαν συζήτηση μαζί μας, μεταξύ μας μέσα στο αυτοκίνητο, όταν σας είχα πει στο Κάρντιφ, αν θυμόσαστε, πηγαίναμε να δούμε μια σούπερ ειδική διαδρομή και σας είπα, Πρόεδρε, τι θα κάνετε, πώς θα αναμορφώσουμε το Ακρόπολης, και μου λες, Αντώνη μου, χρήματα δεν υπάρχουν. Αν είναι να μας το πάρουνε, ας μας το πάρουνε. Το θυμόσαστε? Και μας το πήρανε λόγω χρημάτων. Ακριβώς. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, να δούμε και τη θετική πλευρά, μην βλέπουμε μόνο τα αρνητικά. Λοιπόν, για να κλείσουμε γιατί είναι περαστική ώρα. Η θετική πλευρά, Αντώνη, είναι ότι απεφάσισε το κράτος να καταλάβει ότι το μοναδικό παγκόσμιο γεγονός που γίνεται στην Ελλάδα κάθε χρόνο είναι το Ράλι Ακρόπολης. Ακριβώς. Ναι, να κάνω μια διόρθωση. Μέχρι πριν από 4 χρόνια ήταν το μοναδικό, γιατί τώρα υπάρχει και ο Μαραθώνιος, το οποίο είναι το δεύτερο παγκόσμιο γεγονός το οποίο γίνεται κάθε χρονιά. Εγώ μιλάω για τα 70 χρόνια. Ναι, αλλά έχει μια ιστορία 70 το είμαστε το μοναδικό. Και πιστεύω ακούσατε και τον Υπουργό στην αρχή της εκπομπής, ο οποίος ήταν πλέον για πλέον θετικός. Ναι, ακριβώς. Θέλω να πω και κάτι το οποίο με έχει στεναχωρέσει πάρα πολύ, ότι δεν είδα τον κύριο Αυγενάκη, ο οποίος είναι ο άνθρωπος, ο οποίος μας ξανάφερε. Τον είδα εγώ την ώρα που έφευγα από τη Λαμία. Ναι. Εγώ δεν τον είδα ούτε στην εκκίνηση, ούτε... όχι. Τον είδα κατά τις 3 η ώρα ούτε να πει που δύο ήρθε. κουβέντες. Είναι λυπηρό αυτό. Καλά, εμείς δεν τον πρέπει είδαμε. να ξεχνάμε τους ανθρώπους που βοηθάνε για να έχουμε τέτοια γεγονότα. Μάλιστα. Λοιπόν, κάπου εδώ πέρα θα βάλουμε μια Ιταλία. Μανώλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε Καλή για την συνέχεια, και να συγγνώμη είστε για την πάρα ταλαιπωρία που σας Καλό βάλαμε. βράδυ και Πρόεδρε, συγγνώμη για τη σφήνα. σας ευχαριστούμε πολύ και συγγνώμη για την ταλαιπωρία που σας υποβάλαμε έτσι με τα μεσονύχτια. Εμείς είμαστε στο σπίτι μας. Εσύ είσαι εκεί και από τις 7 το πρωί να σηκωθείς. Είναι μικρό παιδί, είμαι και Πρόεδρε, πεινάει. πολύ χάρηκα που σε είδα. Έχω και το Στάθη που πεινάει, εδώ το θέμα, καταλάβατε. Να κοιμηθούμε λίγο, να ξεκουραστούμε. Λοιπόν, καλή σας νύχτα και καλή ξεκούραση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, Ο πλανήτης μας είναι το σπίτι μας, το μέλλον του, η δύναμή μας, αλλά και η μεγαλύτερη ευθύνη μας. Η κλιματική και η περιβαλλοντική κρίση μας οδήγησαν στο να κάνουμε πράξη το όραμά μας για έναν καλύτερο κόσμο. Στον Γαλαξία, για πάνω από μία δεκαετία, χρησιμοποιούμε φωτοβολταϊκά σε περισσότερα από 25 καταστήματα, μειώνοντας έτσι το ενεργειακό μας αποτύπωμα. Είναι όμορφο να ακολουθούν κι άλλοι το παράδειγμά σου. Ας φροντίσουμε όλοι μαζί το περιβάλλον, τον πλανήτη, το μέλλον των παιδιών μας. Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ. Αγκαλιά, ασφάλεια, ξεκούραση, πάθος, τρυφερότητα. Δεν είναι απλά λέξεις. Είναι η ζωή σου. Εκφράσου. Με Ραβένα. Νέο κατάστημα Ραβένα στη Λάρισα.
Ακοή και Υγεία. Η σίγουρη λύση σε κάθε πρόβλημα βαρικοείας. Με άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό και την εγγύηση της γερμανικής τεχνολογίας. Ακοή και Υγεία. Για μια καλύτερη ζωή. Λοιπόν, ήγηκε η ώρα, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσουμε. Μην ξεχνάτε ότι από αύριο το πρωί πάλι, συχνότητα 97,1 εδώ, Star FM, απευθείας το ραδιόφωνο στην καρδιά του κεφετινού Eco Rally Ακρόπολης. Κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δηλαδή, έγινε το αδιαχώρητο και ζητούμε ένα συγγνώμη. Ναι, εδώ κοιτάξτε τι έγινε. Ζητούμε ένα συγγνώμη από τις κοπέλες στο τηλεφωνικό κέντρο, γιατί δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν. Δηλαδή, είναι φοβερό. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δώσουμε τα εισιτήρια. Έτσι. Να δώσουμε τα εισιτήρια της EasyJet. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Οι συμμετέχοντες, μισό λεπτό. Έχουν παραγγείλει οι άνθρωποι, μήπως να τους όχι, να δούμε. Είναι μέχρι το 119. Ωραία. Έτσι, απλά σας το λέω ενημερωτικά. Ωραία. Μέχρι το 119. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τα εισιτήρια της EasyJet. Ωραία. Λοιπόν, Αντώνη. Εγώ θα πω το 54. Το 54, μισό λεπτάκι, να βρούμε τον αριθμό 54. 54. Είναι η κυρία Μαντούρλια Αλέκα. Το τηλέφωνο της τελειώνει σε 3726. Ωραία. Εντάξει. Συγχαρητήρια κυρία Αλέκα. Καλό ταξίδι, καλά να περάσετε. Ωραία να περάσετε και έχετε και ένα χρόνο μπροστά σας να πάτε σε όποιο προορισμό θέλετε. Και αν δεν έχετε δεύτερο άτομο είμαι διαθέσιμο. Ερχόμαστε. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, Στάθη. Πείτε το. Στάθη. Τι, αριθμό. Ναι. 119. 119. Μάλιστα. Ωραία, το 1. Το 1. Ωραία. Μάλιστα. 119 είναι ο κύριος Κατοστάρας. 119, το 1 είπα. Το 1, λέω. 1. Ο κύριος Κατοστάρας Γρηγόρης. 119 είναι συμμετέχοντας. Το 1 δεν είπες. Ναι, το 1. Ο κύριος Γρηγόρης Κατοστάρας, το τηλέφωνο του τελειώνει σε 3737. Λοιπόν, EasyJet. Ωραία. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, καλό τάξιδι, να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε. 2 άτομα, τώρα θα πάρετε το παιδί σας, τη σύζυγό σας, ποιο θα πάρετε. Μπορεί να μείνει και εσείς. Τη φίλη σας, το φίλο σας. Εν πάση περιπτώσει, θα σας ενημερώσουν από το Star. Από αύριο θα ενημερωθείτε με ποιες συνθήκες θα μπορέσετε να παραλάβετε τα εισιτήριά σας. Λοιπόν, πάμε κύριε Αντώνη. Εγώ θα πω τώρα το 63. 63, μάλιστα. 63. Το 63 είναι ο κύριος Ζημανιάτης Σεραφείμ. Το τηλέφωνο τελειώνει σε 3182. Πολύ ωραία. Πάμε, το πήραμε και αυτό. Άλλους 2 θέλουμε να Στάθη. Ωραία, το 98. 98. 98. Ο κύριος Θωμάς Κολοβός. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Καλότυχος πάντα και καλοτάξιτος, ναι, έτσι. Βεβαίως. Καλοτάξιτος είναι πολύ σημαντικό το δώρο, δεν είναι μικρό, είναι μεγάλο. Έτσι, για 2 άτομα αλέρε τουρ σε όποιο σημείο του Αιγαίου, της Κρήτης. Αντιλιακό να πάρει ο άνθρωπος. Ναι, να πάρει βέβαια, γιατί καλοκαίρι λογικά θα μπορεί να το... Από τώρα και για 1 χρόνο θα μπορούν να εκμεταλλευτούν τα εισιτήρια. Πάμε για το τελευταίο, Αντώνη. 18. Το 18, μάλιστα. 18 είναι ο κύριος Γιώργος Φάρος. Ορίστε. Θα ταξιδέψει και με φάρο. Στη Βολέγα. Τι άλλο θέλουμε. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος Φάρος, σε 3242 τελειώνει το τηλέφωνο. Εντάξει, μπράβο, συγχαρητήρια. Έχουμε λοιπόν τον κύριο Γρηγόρη Κατοστάρα, τον κύριο Γιώργο Φάρο, εδώ δεν έχουμε κανένα που να κέρδισε, τον κύριο, την κυρία Μαντούρλια Αλέκα, τον κύριο Ζημιανίτη Σεραφείμ, για να δούμε, έχουμε και κάτι ακόμα εδώ πέρα, και τον κύριο Θωμά Κολοβό. Έτσι, λοιπόν, αυτή είναι η τυχερή. Πρώτη φορά στην ιστορία, στα πολλά χρόνια αυτής της εκπομπής, βγάζουμε 5 άντρες και 1 γυναίκα σε. Φοβερό. Άλλες φορές βγάζαμε τις γυναίκες. Άλλες φορές βγάζαμε μόνο γυναίκες. Δεν έχει ξαναγίνει. Λοιπόν, το σημαντικό είναι ότι τα 3 νούμερα που έδωσα εγώ βγάζουν άθροισμα 9, 5 και 54, 5 και 4, 9, 63, 6 και 3, 9, λοιπόν, 18, τώρα, 1 και 8, 9 λοιπόν, και είπες ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, πάμε για λιπαντικά ενεώς. Λέγε.
Λιπαντικά ενεώς. Τετράλιτρα, έτσι. Μια λαβούλα η οποία είναι 50-60 ευρώ, δεν είναι Τετράλιτο εννοείς... Σε Ελλάδα. Λιπαντικά ενεώς, ναι. Σπίτι για το σπίτι, δηλαδή. Νόμιζα 4 κυλίνδρους. Λοιπόν, κάνει και για πετρέλαιο και για βενζίνη, έτσι να το λέμε αυτό. Τετρακύλινδρο νόμιζα. Όχι. Λοιπόν, το 73 παρακαλώ. 73. Πάμε λοιπόν για ενεώς τώρα. Η ενεώς είναι κοντά μας, η ΕΠΟ. 73 είπες. 73. Η κυρία, όρισε ρε, παραπονιέσαι. Η κυρία Θανασία Τούμπι. Τόση ώρα ψάχνω μια γυναίκα. 68-62 ενεώς. Πάντως ωραίο, παρακολουθήσανε και αρκετές κυρίες. Βεβαιότητα, πάμε. Πάντα, κάθε χρόνο. 111. 111. Να γυρίσουμε σελίδα. Από εδώ. 111. Τελευταία σελίδα είμαστε. 111 είναι η κυρία Ελένη Καρκάνη. Λοιπόν, 60-55 το τηλέφωνό της. Πολύ ωραία. Για το αυτοκίνητο είναι ό,τι πρέπει. Έτσι, μια χαρά. Για το σύζυγο. Κύριε Στάθη. Το Να σου 37. πω, έτσι όπως γίνει το ελαιόλαδο. 37. Ο κύριος Κώστας Αλεξόπουλος. Το τηλέφωνο τελειώνει σε 93-60. Πάμε. Πόσα... Κύριε Αντώνη. Έχουμε ακόμα. έχουμε. 16 η κυρία Νικολοπούλου Δροσούλα. Και παραπονιώστε για γυναίκες. 73-68 το τηλέφωνο τελειώνει. Ενεώς. Άλλος. Πάμε. Τελειώνει γρήγορα γιατί θα φας και γρήγορα. Απλώς ενημερώνουν ότι δεν ακούστηκε μια κυρία από τις προηγούμενες. Γι' αυτό να τους ξαναπώ όλες. Ναι, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Ένα λεπτό, μισό λεπτάκι. Έχουμε τυχερές μέχρι στιγμής. Πάμε. Η τυχερή μέχρι στιγμής είναι ο κύριος Γρηγόρης Κατοστάρας, Σιτζέτ. Ωραία. Η κυρία Δροσούλα Νικολοπούλου, Ενεώς. Ο κύριος Γιώργος Φάρος, Σιτζέτ. Ο κύριος Κώστας Αλεξόπουλος, Ενεώς. Ωραία. Η κυρία Μαντούρλια Αλέκα, ή Μαντουρλιά, δεν ξέρω πώς λέγεται, Μαντούρλια προφανώς, είναι Σιτζέτ. Ο κύριος Ζημιανίτης Σεραφείμ, Σιτζέτ. Ωραία. Η κυρία Αθανασία Τούμπι, Ενεώς. Έτσι. Ο κύριος Θωμάς Κολοβός, Σιτζέτ. Η κυρία, μέχρι στιγμής, η κυρία Ελένη Καρκάνη, Ενεώς. Ωραία. Πάμε συνέχεια. Τελειώσαμε. Όχι, Ωραία. τι τελειώσαμε. Ναι, όχι, εννοώ την ανακεφαλαίωση. Να δώσουμε κι άλλα. Το 28. Το 28. Παρακαλώ, η κυρία... Τι, τώρα... δώσαμε. Όχι, αλλά δεν θα το δώσω, δεν γίνεται εύκολα. Τι είναι. Έχει πάρει μέρος, γιατί πληρώσαμε πριν τον κύριο Φάρο. Τώρα έχει κληρωθεί η κυρία Φάρου. Τι να κάνουμε. Τυχερή ζευγάρι είναι. Okay. Καλά, πού το ξέρεις. Κέρδισε και τα λάδια και τη Σιτζέτ. Φοβερό, έτσι. Μπορεί να βάλουν και σαλάτα. Έχει άλλους αριθμούς, μην πάρει και τα παπούτσια και γίνουμε. Η κυρία Θεοδόρα Φάρου, λοιπόν, το τηλέφωνο της τελειώνει σε 2852 Ενεώς. Η Φάρη είναι πολύ τυχερή σήμερα. Μπράβο σας, Φάρη. Να παίξουν κανένα τζόκερ. Πάμε, Αντώνη. Λοιπόν, το 119. Φάρου Θεοδόρα, βάλε. Ναι, 119. Καλά, το είπα, Φάρου Θεοδόρα. Ποιο νούμερο μου είπες? Το 28. Το 28 μου πες. Όχι, μισό λεπτό. Ναι, γιατί. Έχει πάρει όλη η οικογένεια μέρος. Ναι, έχει πάρει όλη η οικογένεια γιατί βρήκαμε κι άλλο όνομα. Είναι η κυρία Αναστασία. Η κυρία Αναστασία Φάρου. Εντάξει, μην το 2501 είναι Ενεώς. Κάτσε μισό λεπτό. Αυτός που κέρδισε, αυτός το δικαιούται. Ναι, έτσι. Παρακάτω. 119. 110, δεν το έχουμε κληρώσει. Το τελευταίο, όχι. Το τελευταίο. Ο κύριος Τσιακμάκης Μάριος είναι το 0930 το τηλέφωνο του τελειώνει. Και αυτό σε λέω, λάθη. Βεβαιότητα. Μισό λεπτό να ρωτήσω να μετρήσω και κάτι. Μην δεν πελάσει και εμάς. Και ψάχνω να βρουν ο κόσμος. Λοιπόν, ένα. Μάλιστα. 4. Έχουμε ακόμα. Πάμε. Έχουμε. Γιατί είναι και το ραδιόφωνο στη μέση, γι' αυτό τα μετράω. 75. Το 75. 75. Μαστραπάς Γιώργος. 2559. Ενεώς. Αυτά τα παραλάβετε όλα από το Σταρ Κεντρικής Ελλάδας, θα ενημερωθείτε κιόλας και από τη γραμματεία του Σταρ. Στάθη. 46. 46. Αμέσως. 46. Ο κύριος Λεωνίδας Αναγνώστου.
Ενεός. 0054 τελειώνει το κινητό του. Ωραία. Κύριε Αντώνη. 69. 69. Όχι, αυτό θα έλεγα κι εγώ. Σε πρόλαβα. Συνονοημένοι είσαστε. Σε πρόλαβα. Αναγνώστου Ιουλία. 90-04. Ενέος. Ενέος. Κι άλλο έχουμε. Κάτσε να δούμε. Λογικά άλλο ένα πρέπει να είναι. Γιατί έχουμε και το ραδιόφωνο. Του χρόνου, αν είμαστε καλά, θα κάνουμε ηλεκτρονικά αυτά. Να βγαίνουν τάκ, στο κινητό τηλέφωνο, ξέρεις. Πώς θα έπαιρνε να φάρει όλη Άλλο η ένα. οικογένεια ηλεκτρονικά. Άλλο ένα, Αντώνη. 94. 94. Η κυρία Γκλάβα Μαρία. 66. Όλες γυναίκες έχεις πετύχει. Εσείς τα πετύχατε, εγώ τα Μπράβο, πέτυχα. Αντώνη. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα για τα παπούτσια Σπάρκο. Εδώ Αυτό είναι δώρο, έτσι. Αυτό είναι δώρο σούπερ. Ναι, αλλά πρέπει να επιλέξουμε κυρίους. Μπορεί να τα κερδίσει να το δώσω σου. Λέω ρε παιδί μου, στην Τι να πω να τα τύχη, επιλέξουμε. ναι, Πάμε να επιλέξουμε όποιος είναι τυχερός. Λοιπόν, κύριε τσεκώστε. Στάθη. Δύο θα είναι τυχεροί. Ναι. 108. 108. Παπούτσια Σπάρκο, προσφορά της Racing Star, τα οποία θα αποσταλούν. Θα τη επικοινωνήσει, θα τους δώσουν το τηλέφωνο και θα πούν ποιο νούμερο παπούτσια θέλουν. σωστά Θα το τους λέγαμε, στείλουν τα παίρνεις διαμέσω με 108. courier θα τις έρθουν. Τα παπούτσια και πληρωμένοι και courier. Για πες. 108 είπα. Μην με μπερδεύεις τώρα και από άλλο. Όχι ρε. Ο κύριος Χρήστος Καλλιόρας. Καλή Ωραίος. τώρα. Άντρας. 9886 Σπάρκο. Το σημειώνω εδώ. Ωραία. Τι 37. Ψάχνει Το το 37. μοτίβο, ψάχνει τώρα. Ψάχνει. Ψάχνει το 37. μοτίβο. Όχι, το 37 το έχουμε πει. Α, το έχουμε πει. Ναι. Και κερδίσει και λάδια. Εντάξει, ας πούμε το 73. Και αυτό το έχουμε πει. Το 70. Λες. Όχι ρε φίλε τέτοια. Και αυτό το έχουμε πει. Και αυτό το- θυμάσαι, Φοβερός. Για λέγε. Να πούμε το 114. 114. 114. 114. Επαναστατικός Αργυρόπουλος. Λοιπόν, η οικογένεια Τσακμάκη είναι τυχερή. Ο κύριος Γιώργος Τσακμάκης είναι αυτή τη φορά ο Ωραίος, ο τυχερός. κύριος Γιώργος. 79-78, Σπάρκο παπουτσάκια, αγωνιστικά, πάρα Θα κάνω πολύ μια ωραία. ερώτηση. Σε τι νούμερο τα δίνει η Σπάρκο? Θα τηλεφωνήσουν, θα τηλεφωνηθούν με τη Racing Star. Τι 90-11-4-24 είναι το Μάλιστα, τηλέφωνο, ωραία. 2-10-90-11-24 και θα τους πούν ποιο νούμερο θέλουν παπούτσι για να τους στείλουν το νούμερο που πρέπει. Αν δεν θέλουν παπούτσι, μπορεί να του δώσουν κάτι ανάλογο. Μπορεί να τους στείλουν ένα δεξί παπούτσι και ένα αριστερό, τι νούμερο θέλετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, πάμε τώρα για τα δωράκια της Motorsport Greece. Α, έχουμε και δωράκια. Λέγε, τι δεν έχουμε, τόσα δώρα έχουμε. Λέγεται. Του Στράτου. Το 8. Το 8. Το 8 η κυρία Καραγιώργου Μαρία. Ωραία. 80-89 τελειώνει το τηλέφωνο. Είναι. Ψάρια. Ναι, Μήπως υπερτερούν οι κυρίες που πήραν τηλέφωνο. Μο- Έτσι μου το- φαίνεται. Σίγουρα υπερτερούν οι κυρίες που πήραν τηλέφωνο. λοιπόν. Πάντα, είναι παράδοση. Έλα. 9. 9. Επειδή Η κουράστηκα κυρία να Γερασίμου είμαι Μαρία, συνείδητος δεύτερη τώρα. γυναίκα. Όλοι έχουν βάλει τις γυναίκες σου. Ναι. Λοιπόν, και είναι και από Λαμία κιόλας η κυρία Γερασίμου, γιατί έχει βάλει το σταθερό της μάλιστα. τηλέφωνο. Τελειώνει σε 21-42. Ωραία. Το 55. Και τέλος. 50. Καλά, η Motorsport Πέντε. Greece μόνο 3 δωράκια έδωσε. Αυτά είναι. Τι να κάνω. Όχι, 5 έδωσε είπαμε. Εντάξει, εντάξει. 5 δεν είπαμε. Πόσο είπαμε, δεν Δεν ξέρω είπα, πόσο. 5 ήταν τα ειστήρια. Α, συγγνώμη. Μην τρελαίνεσαι. Λοιπόν, για πες, ποιο είπες? 55. 55. Ο κύριος Λαζάρου Αποστόλης. 67-58 τελειώνει το τηλέφωνο. Motorsport, λοιπόν, από αύριο θα ενημερωθείτε εσείς που ακούσατε τα ονόματά σας. Θα ενημερωθείτε λοιπόν από τη γραμματεία, έτσι. Να πω έτσι εντάχει μια φορά αυτοί που έχουν κερδίσει όλοι. Ωραία. Λοιπόν, είναι ο κύριος Γρηγόρης Κατοστάρας, Σιτζέτ, Καραγιώργου Μαρία, το δωράκι της Motorsport Greece, Γερασίμου Μαρία Motorsport Greece, Δροσούλα Νικολοπούλου Ενεός, Φάρος Γιώργος Σιτζέτ, η κυρία Αναστασία Φάρου Ενεός, ο κύριος Κώστας Αλεξόπουλος Ενεός, ο κύριος Αναγνώστου Λεωνίδας Ενεός, η κυρία Μαντούρλια Αλέκα Σιτζέτ, Αποστόλης Λαζάρου Motorsport Greece,
ο κύριος Ζημιανίτης Σεραφείμ Σιτζέτ, η κυρία Αναγνώστη Ιουλία Ενεός, η κυρία Αθανασία Τούμπη Ενεός, ο κύριος Μαστραπάς Γιώργος Ενεός, η κυρία Γκλάβα Μαρία Ενεός, ο κύριος Κολοβός Θωμάς Σιτζέτ, ο κύριος Καλιόρας Χρήστος Σπάρκο, η κυρία Καρκάνη Ελένη Ενεός, ο κύριος Τσακμάκης Γιώργος Σπάρκο και ο κύριος Τσακμάκης Μάριος Ενεός. Καλορίζικη, πάντα τυχερή. Το τελευταίο καλεσμένο που είχαμε δεν θα το βγάλουμε. Όχι, Καλά ταξίδια. Καλά τα είπαμε, ταξίδια. ναι, οκ. Καλά ταξίδια για τους, καλό περπάτημα με τα Σπάρκο. Δεν για καλά περπάτημα. μπλουζάκια. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για την Εγώ παρουσία αύριο σας. δεν θα ακολουθήσω, θα σας ακούω από το ραδιόφωνο. Γιατί θα πάω επάνω στο Καρπενήσι. Πολύ ωραία, πάρα πολύ. Φτάνουμε μέχρι Θα σας ακούω όμως όλη πάρα την πολύ ημέρα. ωραία. Λοιπόν, Αν δεν πιάνει συχνότητα, να ξέρεις. συχνότητα είπαμε. Αν δεν πιάνει, 97,1 είναι η συχνότητα στα FM. Αν δεν πιάνει, θα μπει στο www.starfm971.gr. πάντως εγώ, Επαναλαμβάνετε. Ναι, www.starfm971.gr. Ωραία. και μας Και ακούτε μας ακούει διαδικτυακά σε όλο τον κόσμο. διαδικτυακά. Ωραία, πολύ Λοιπόν, ωραία. εγώ Και προσωπικά, πήγαινε όπου θες δηλαδή. Εντάξει. φτάνοντας στο φινάλε της σημερινής βραδιάς, μαραθώνιος ήταν και σήμερα, γιατί εμείς έχουμε ξεκινήσει από τις 8.30 ώρα το πρωί το ραδιόφωνο με το Στάθη. Βέβαια. Έτσι. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και να πω ότι για αυτό το αδιαχώρητο που έγινε, γιατί αν είχαμε ακόμα ανοιχτές γραμμές, ακόμα κόσμος θα παίρνει τηλέφωνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να χαρείτε τα δωράκια σας. Θα ενημερωθείτε από τη γραμματεία του Star πώς θα έρθετε, πού θα περάσετε, ποια θα σας στείλουν, πώς θα γίνει όλα. Λοιπόν, ακόμα μια εκπομπή, η οποία ως ήθιστε υπάρχει κάθε χρόνο, έφτασε στο τέλος της. Να έχουμε υγεία, να είμαστε καλά και ελπίζουμε του χρόνου να είμαστε εδώ. Στο να φιλόξενο δώσουμε Star. πιο πολλά δώρα. Έτσι. Εδώ Το θα φιλόξενο Star. Πάντα. Πάντα Εδώ είναι το σπίτι μας. θα είμαστε Δεν το εδώ. συζητάμε. Όσο γίνεται εδώ το Ακρόπολης, εμείς στο Έτσι Star θα ακριβώς. είμαστε. Να είστε όλοι καλά. Καλή σας Καλό μέρα. βράδυ. Γεια Γεια σας. σας. Γεια σας. Χορηγή εκπομπής. Μέγας τηλεοπτικός χορηγός. Atlas Tapes. All about tapes. Τηλεοπτική χορηγή. Φωτοβολταϊκά Enersys. Elval Halcor. Κεφαλινάκι ΣΕΠΕ. Πάντα μπροστά.